Η εταιρεία Reden σας παρουσιάζει τη LED Strip Neon Links White Light της Emuka, μια ευέλικτη και υψηλής ποιότητας λωρίδα LED, ιδανική για φωτισμό σε κάθε χώρο. Από τις τεχνικές της προδιαγραφές μέχρι την πρακτική της χρήση, αυτή η λωρίδα LED υπόσχεται να εντυπωσιάσει. Πάμε να δούμε από κοντά όλα όσα την κάνουν ξεχωριστή. Η Neon Links LED Strip είναι σχεδιασμένη για να προσαρμόζεται πλήρως στις ανάγκες σας, είτε θέλετε καμπύλες είτε ευθείες γραμμές. Με διαστάσεις 4 χιλιοστά πλάτος και 11 χιλιοστά βάθος, ταιριάζει εύκολα σε στενά σημεία ή διακοσμητικά φωτιστικά. Με θερμοκρασία χρώματος 4000 Kelvin, παράγει έναν φυσικό λευκό φωτισμό ιδανικό για χώρους εργασίας ή οικιακές εφαρμογές. Με δείκτη προστασίας IP65, αυτή η λωρίδα LED είναι απόλυτα κατάλληλη για υγρούς χώρους, όπως μπάνια ή εξωτερικούς χώρους που απαιτούν προστασία από την υγρασία. Περιλαμβάνει 128 LED αναμέτρο με ροή φωτός 375 λούμεν αναμέτρο, προσφέροντας ομοιόμορφο φωτισμό. Επιπλέον, είναι dimmable, που σημαίνει ότι μπορείτε να ρυθμίσετε τη φωτεινότητα για να δημιουργήσετε την ιδανική ατμόσφαιρα. Η λωρίδα παρέχεται σε ρόλους μήκους 1008 χιλιοστά, με δυνατότητα κοπής κάθε 63 χιλιοστά για πλήρη προσαρμογή. Διαθέτει επίσης δύο καλώδια τροφοδοσίας μήκους 1,5 μέτρου το καθένα, για εύκολη σύνδεση. Κατασκευασμένη από υψηλής ποιότητας σιλικόνη, διατηρεί σταθερή τη θερμοκρασία χρώματος και εξασφαλίζει μακροχρόνια αντοχή, ακόμα και σε απαιτητικές συνθήκες. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας για περισσότερες πληροφορίες. Are you ready?